ξεκίνησα να τραγουδάω μεγάλη, ήμουνα 27 χρονών. Αλλά μ' άρεσε όμως το τραγούδι από μικρή και ήθελα να βγω τραγουδίστρια. Και ήμουνα στην Αύπακτο. Όταν ήρθα στην Αθήνα, έβγαλα αυτό που είχα. Αλλά ευτυχώς που έπεσα σε καλούς ανθρώπους, έντιμους, οικογενειάρχηδες και μου πήγανε όλα καλά. Με τον Κώστα το Σκορδί είχαμε πάει στο καφενείο, εγώ τραγουδούσα. Και βρήκαμε τον Καλαμπόκα. Ο Καλαμπόκας μας σύστησε στο Σκορδί. Γιατί εμείς δεν τον ξέραμε τον Κώστα. Και αφού μας είπε ότι θα πάμε σε ένα πανηγύρι, το είχε κλείσει ο Κώστας το πανηγύρι και ψάχνανε τότε να βρούνε τραγουδίστρια. Έτσι πήγα εγώ στο καφενείο και μου λέει ο Καλαμπόκας, γιατί με αυτόν είχα καθίσει εκεί πέρα και γιατί δεν είχα ξαναπάει στο καφενείο μουσικών, πήγα για πρώτη φορά στο καφενείο μουσικών. Και εκεί μας είπε ο Καλαμπόκας ότι έτσι και έτσι θα πάμε της Αγία Παρασκευή σε ένα πανηγύρι και ξεκινήσαμε και πήγαμε στην Καλοσκοπή. Ενώ εγώ το καμπίσιο δεν το είχα τόσο. Και ήταν ο Κοντάρας, ο Γιάννης και τα έλεγε. Τα καμπίσα και το βράδυ, αντί να κοιμηθώ, στον ύπνο μου έλεγα τους στίχους. Για να τους πω την άλλη μέρα που θα ξαναρχινούσαμε πάλι το βράδυ για να παίξουμε. Και μετά συνεχίσαμε τη δουλειά μας, από την Καλοσκοπή και μετά πήγαμε στη Μουσουνίτσα, Σωτήρος. Στις 15 πήγαμε στην Καστριώτισσα και τις 23 στο Μαύρο Λιθάρι. Και από εκεί συνεχίσαμε και δεν χωρίσαμε για 12 χρόνια. Ο Κώστας σαν μουσικός ήταν τέλειος. Αυτό που έκανε το αγαπούσε πάρα πολύ. Και αυτό έδινε και στον κόσμο. Η συμπεριφορά του με τους άλλους μουσικούς ήταν τέλεια. Τους βοηθούσε όσο μπορούσε, γιατί τότε ξεκινούσανε στη δουλειά αυτή και θέλανε και κάποια ορμήνια, ας το πω έτσι. Και ό,τι μπορούσε τους πρόσφερε. Το ξεκίνημά του, ο Κώστας βοήθησε πάρα πολλούς. Με καλοσύνη, χωρίς να ποντάρει κάπου τους μουσικούς αυτούς. Αυτά που έλεγε ήταν τέλεια. Ξεκινήσαμε, ήταν και ο Γιάννης ο Κοντάρας. Πρώτη δουλειά που πήγαμε. Μετά κατεβήκαμε και πήγαμε στο κέντρο, στη Χωριάτικη Αυλή. Βοήθησε τη Σοφία, τη Βότα, το Γιάννη το Σέτο, το Θανάση το Βότα, γιατί από εκεί ξεκινήσανε στη Χωριάτικη Αυλή. Στη Χωριάτικη Αυλή είχαμε 12 χρόνια που δουλέψαμε μαζί. Ήτανε πολύ ωραίο το μαγαζί, είχε πάρα πολύ καλό κόσμο, έρχονταν οικογένειες, χορεύανε οικογένειες τα χρόνια εκείνα. Μέσα ήταν σαν ταβέρνα το μαγαζί.
Και ο κόσμος όλος μας αγαπούσε πάρα πολύ και λέγανε θα πάμε στο Σκορδί και στη Γιώτα. Από τις 10 Σεπτέμβρη μέχρι τις 21 Μαΐου δουλεύαμε καθημερινώς, χωρίς ούτε ένα ρεπό, και άρρωστοι ακόμη με πυρετό πηγαίναμε στη δουλειά μας. Είχαμε πάρα πολλή δουλειά. Που εμείς ξεκινάγαμε 8 η ώρα το βράδυ και τελειώναμε το πρωί. Βάραγε ο ήλιος απ' έξω στα ευκάλυπτα και σκολάγαμε, ειδικά Σαββατοκύριακο. Είχαμε τόση πολλή δουλειά που ήμασταν και 10 και 11 και 12 άτομα πάνω στην ορχήστρα, γιατί δεν έβγαινε η δουλειά ούτε με έναν τραγουδιστή ούτε με μια τραγουδίστρια. Και παίρναμε κι άλλους. Και είχαμε και το Χρήστο τον Ούλα. Ήτανε και ο Κώστας ο Παναγιωτόπουλος, σαν τραγουδιστέ. Λοιπόν, και μετά ήρθε ο Βότας, η Σοφία, ο Σιέτος και κλαρίνα είχαμε 2. Είχαμε το Γκολιοκώστα το Σωτήρη από τα Θαμάνιο και ο Σκορδής. Είχαμε και τον Γιώργο, τον Παπαπάνο από το Θέρμο. Είχαμε τον κόσμο, ερχόντουσαν, γλεντάγανε, χορεύανε, λεφτά μας ρίχνανε. Εκεί γλεντούσε όπως παλιά στα πανηγύρια. Χορεύανε με παρέες τότε, με παραγγελίες, δίνανε παραγγελίες ο κόσμος και χορεύανε οι οικογένειες και χαιρόσουν να τους βλέπεις. Γιατί δεν κάναμε δισκογραφία, γιατί είχαν πιάσει 3-4 άνθρωποι τα πόστα και τότε έπρεπε κάτι άλλο να μεταχειριστείς. Εμείς όμως δεν θέλαμε ούτε δισκογραφία, είχαμε τόση δουλειά τόση δουλειά και λεφτά πολλά παίρναμε και δεν είχαμε ανάγκη να πάμε για δισκογραφία. Το καλοκαίρι είχαμε τα πανηγύρια και να ξεκουραστούμε και λίγο το καλοκαίρι, γιατί όταν μπεις από τις 14 το Σεπτέμβρη και τελειώσεις το 21 τα Αγίου Κωνσταντίνου, οπωσδήποτε χρειάζεσαι, αλλά και μετά δεν μας αφήναν τα πανηγύρια, οι γάμοι, οι αρριβώνες. Τον προτιμούσαν τον Κώστα πάρα πολύ. Και αρριβώνες και γάμους. Ήταν ένας άνθρωπος αξιοσέβαστος, οικογενειάρχης τέλειος. Όταν εγώ τον γνώρισα είχε πεθάνει η γυναίκα του και είχε 2 παιδιά μωρά. Το ένα ήταν 4, το άλλο ήταν 2. Η σχέση μας ήταν πάρα πολύ καλή. Και με τον Κώστα, αλλά και με την οικογένειά του. Έφτιαξε 2 παιδιά εξαίρετα. Δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω. Αυτό που κάναν τώρα τα παιδιά του, είναι πολύ λίγα παιδιά που θα κάνουν για τους γονείς αυτές τις θυσίες. Γιατί αυτές είναι μεγάλες θυσίες που γίνονται και με μεγάλη κούραση. Δεν γίνονται εύκολα. Αλλά και τα παιδιά του και τα εγγόνια του και ο γαμπρός του
και η νύφη τέλεια. Θα σας πω, όταν πηγαίναμε στη Μουσονίτσα, τις 6 Αυγούστου του Σωτήρος, ανεβαίναμε τον Πράλο και έριχνε τέτοια βροχή που νομίσαμε ότι το βράδυ δεν θα δουλέψουμε, γιατί βαρδούσια είναι αυτά. Και εντούτοις δουλέψαμε το βράδυ, έσταζε ο πλάτανος και εμείς παίζαμε και καταλήξαμε το πρωί, χορεύανε μέχρι το πρωί οι άνθρωποι. Και το πρωί που δεν μπορούσαμε να περπατήσουμε, από τα πόδια μας είχαν τόσο μουδιάσει και τέτοιο κρύο που φάγαμε, θα το θυμάμαι μέχρι να πεθάνω. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κόσμο στη Φωκίδα που τόσα χρόνια που πήγαινα, ανοίξαν τα σπίτια τους, με βάλανε μέσα στις οικογένειές τους και θα τους πω ένα μεγάλο ευχαριστώ και που με επιστηρίξανε και τόσα χρόνια. Που πήγαινα τόσα χρόνια στα πανηγύρια τους και γάμους και αρεβώνες και βαπτίσεις. Ναι, πολλά. Και στα πανηγύρια που πηγαίναμε στη Φωκίδα ειδικά, πάρα πολλά λεφτά. Και γι' αυτό ευχαριστώ τον κόσμο όλων που πήγαιναμε στα πανηγύρια στη Φωκίδα. Θυμάμαι σε ένα χωριό που είχαμε πάει, ήταν ένας και μας έριξε πολλά λεφτά. Όλο χιλιάρικα έριχνε τότε. Τώρα 20 ήτανε, 25 ήτανε, 40 ήτανε. Δεν ξέρω, γιατί ένα σύνολο μετράγαμε εμείς στο τέλος. Αλλά είχε ρίξει πάρα πολλά λεφτά. Ναι, τραγουδούσε. Αλλά όχι για πολλά άτομα. Τα άτομα που ήξερε αυτός ότι ήθελε να του τραγουδήσουν όταν χόρευε. Αλλά εκεί που τραγουδούσε πολλές φορές ξέχναγε τους στίχους και με ρωτούσε. Τι θα πει παρακάτω. Έπειτα είχε και ένα τοπικό τραγούδι που το έλεγε πάντοτε, γιατί η μάνα του ήταν από τη Στρώμη και ο πατέρας του από το Μαυρολιθάρι. Και αυτό το τραγούδι μου έχει μείνει, όχι εμένα, σε όλον τον κόσμο. Όπου πηγαίναμε, του ζητούσανε και να το πει ο Κώστας το τραγούδι αυτό. Τη Στρώμη ποιος την έκαψε και το Μαυρολιθάρι. Είναι αλήθεια, αλλά τότε ο Κώστας δεν μπορούσε να πάει. Γιατί τα παιδιά ήταν μικρά και δεν μπορούσε να φύγει. Για να πάμε. Ήτανε μικρά τα παιδιά και στο Μαυρολιθάρι ο γιος του ερχόταν, ήταν μικρός, 9-10 κάπου εκεί, φορούσε και ένα μπλουζάκι με ριγέ και ήτανε εύσωμος και η κυλίτσα του ήταν απ' έξω και του έλεγε ο πατέρας του, πάρε μου λεφτά και πήγαινε να πάρεις ό,τι θέλεις. Δεν θέλω λεφτά, θέλω εσένα να κατέβεις να πάμε, να φάμε. Και εκεί έκλαιγε το παιδί, αλλά δεν μπορούσε να κατέβει γιατί ήταν πανηγύρι. Και μετά έφυγε. Θέλω να προσθέσω, γιατί μπήκε
ο Κώστας στο νοσοκομείο για 15 μέρες. Πήγαινα, τον έβλεπα, ήταν όρθιος, δεν είχε κανένα πρόβλημα όπως ήταν και τις άλλες μέρες, ευδιάθετος ήταν που κουβεντιάζαμε και όλα αυτά, αλλά εκείνο που με έχει στενοχωρήσει ότι την τελευταία μέρα δεν μπόρεσα να είμαι κοντά του. Και του είπα, ήταν στο νοσοκομείο, και του είπα το Κώστα, Κώστα, επειδή περνάω επιτροπή, δεν θα μπορέσω να έρθω αύριο, αλλά μεθαύριο το πρωί θα έρθω πρωί-πρωί. Και μου λέει να πας, είσαι καλά Κώστα? Καλά είμαι. Δυστυχώς το βράδυ αυτό έφυγε. Και αυτό με στενοχώρησε πάρα πολύ και με στενοχωρεί που δεν μπόρεσα την τελευταία στιγμή να είμαι κοντά του. Ωρε Κωστάμ τα χιόνια λιώσανε, Κωστάμ τα χιόνια λιώσανε και τα πουλιά τον λένε. Ωρε και εσύ Κωστάμ και εσύ Κωστά μου χάθηκες. Και εσύ Κωστά μου χάθηκες τόσον καιρό στα ξένα. Ωρε Κώστα μου λένε, Κώστα μου λένε να σ' αρνηθώ. Κώστα μου λένε να σ' αρνηθώ, μα εγώ δε σ' απαρνιέμαι.